Τι είναι εκεί πέρα? Δεν βλέπω καλά. Ποιος είσαι εκεί? Βγες έξω. Βγες έξω είπα. Εσύ τώρα τι θες? Τι θες ρε φιλαράκι? Έλα πιο κοντά. Δεν σε βλέπω καλά. Ρε φιλαράκι, έλα πιο κοντά. Έχω αυτή τη μοιοπία. Μη φεύγεις. Μη φεύγεις. Έλα πιο κοντά. Ναι, φιλαράκι. Ωραίος. Πες μου τι θες. Θα σου δώσω. Πες μου τι θες. Μη φεύγεις είπα. Έλα πίσω. Έλα πίσω ρε φιλαράκι.